Να το χαίρεσαι. Παιχταράς μεγάλος. Το αρχηγό της Εθνικής. Ποιον αρχηγό της Εθνικής? Άντε μην πω τώρα τίποτα. Είναι και μέρα. Τι πέσα, όλο πέσα Αλέκο. Επειδή δεν αντέχω, κάτσε ρε Αλέκο. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με κάτι παλιό. Το βλέπετε αυτό? Βαζέλε! Κάτσε. Το βλέπετε? Πάρε το κινητό σου από εκεί. Το βλέπετε? Βαζελάκια, το βλέπετε? Μισό λεπτό, Αλέκο. Ξέρετε τι είναι αυτό? Κοιτάξτε, είναι οι τρύπες σας. Σουρωτήρι θα τον έχουμε κάνει. Θα σας το δείξω πάλι για άλλη μια φορά. Και αυτή τη φορά από την ανάποδη, γιατί φαίνονται πιο πολλές τρύπες έτσι. Κοιτάξτε! Κοιτάξτε πώς είναι ο... Κοιτάξτε! Βαζέλια! Εντάξει είμαστε! Καλά που είχαμε φροντίσει να έχει κάτι φορά αυτό. Εντάξει είμαστε. Πάει αυτό. Είναι παλιό αυτό. Πάει αυτό. Έτσι να λέω. Όχι αγόρι μου, δεν σου χαλάω. Για να πάρετε ένα πρωτάθλημα, καταρχήν, την επόμενη φορά. Καταρχήν μην τον πείσετε και δεν τιμωρηθεί ο Παναθηναϊκός. Να σας το πω για ποιο λόγο. Γιατί παράδειγμα πάει το πούλμα του Παναθηναϊκού στην Τούμπα ρε παιδί μου. Πάει ξέρω εγώ στην Καβάλα. Πάει στο Χαριλάου. Και καεί, εάν δεν τιμωρηθεί το πούλμα του ο Παναθηναϊκός, μην τιμωρήσετε καμία άλλη ομάδα τότε. Άμα σας κάνουν τα ίδια πράγματα όπου πάτε. Όχι, την ίδια τιμωρία να πάει. Έτσι μπράβο. Έτσι δεν πάει. Έτσι πάει. Εσείς κάνει εδώ πέρα χάλια το πάλι. Βαζέλια. Πήγατε 65.000. Σήμερα πόσοι πήγατε? Σήμερα φορέσατε και τα μαύρα είδα. Είχατε μαύρα σήμερα. Καλά εξηγήθηκε ο Κότσιος, Έτσι, μπράβο. Και τους έβγαλε το άγχος. Λοιπόν, εγώ νόμιζα ότι υπάρχουν κάποιοι από εσάς που είναι παντελονάτοι. Δυστυχώς δεν υπάρχει κανένας. Είστε όλοι φουστανάτοι. Φουστανάτοι είστε. Έλα, Λίκο, έλα, πες μου. Να σου πω, συνέχισε. Πού τους έχεις γραμμένους? Αλεκό. Όχι. Εδώ. Αυτό εννοώ. Και βρήκα και το αντικείμενο του πόθου. Βρήκα το αντικείμενο του πόθου. Του πόθου. Του DVD. Βρήκα το αντικείμενο. Βαζέλες. Να τα. 65.000 πήγατε. Πας και νικήσετε το Ολυμπιακό, Ολυμπιακός. Τι είναι, τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Το εργαλείο. Όχι, πώς... Το εργαλείο, αυτό. Πώς λέγεται ρε παιδάκι μου? Αγκουροκολοκίδα. Βγαίνει μόνο στην Αγγλία. Ο Ματ σας συνέφερε. Στο 69 λεπτό φάγατε τον γκολ. Κοιτάξτε το. Καταλάβατε. Έτσι μπράβο. Ναι, αλλά ένα DVD δεν πάει μόνο με μια... Τι πάει με μια... αγκουροκολοκύθα μόνο. Δεν χρειάζεται και κάτι άλλο. Τι άλλο να φέρω ρε Αλέκο. Σας έφερα και τη σαμπάνια. Σας έφερα και τη σαμπάνια. Κοιτάξτε τι. Κύριε και βαριά ρε. Πού την έγινε, είναι πολύ μεγάλη, τάκι. Είναι όσο είναι, όσο τους παίρνει. Είναι πολύ μεγάλη, τάκι. Είναι πιο μεγάλες, για τον χρόνο. Τους πας σιγά σιγά, έτσι. Καταλάβατε βαζελάκια. Με τον Ολυμπιακό πέτε. Όταν φωνάζεις Ελλάς, Ευρώπη, Παναθηναϊκός, να θυμάστε την απάντηση των Ολυμπιακών. Έτσι. Έτσι σας νικάει ο Ολυμπιακός. Εντάξει είμαστε. Εντάξει. Σας πω εγώ. Πες το αγγλικό ρε. Άσε με τώρα Αλέκο. Για πέστε μου. Καταρχήν. Εκεί πέρα στο ΟΑΚΑ δεν υπήρχαν εισαγγελείς. Αυτοί πώς βρεθήκαν εκεί από πάνω? Με σκούφια, με σκουφιά, με κράνη, Την ώρα που ερχόταν το πούλμα. Ναι. Δεν έπρεπε και να είναι κάποιο. Με βιβλιοθήκες. Και μια πληροφορία που έχω. Έχω μια πολύ καλή πληροφορία γιατί υπάρχουν πολλοί ρουφιάνοι σε εσάς. Πολλοί είστε και ίδιο συνάφη, διαφάρα. Στα μάτριξ του Ολυμπιακού Σταδίου. Κάτι να σας βλέπω καλά θέλω. Στα μάτριξ του Ολυμπιακού Σταδίου έδειχνε την ιστορία σας. Κάποια στιγμή έδειξε και τη Βέσποινα Παπαδοπούλου και τον Πατακό. Και κάποιοι γνωστοί μου, όχι φίλοι μου, γνωστοί μου, ντραπήκανε όταν είναι τον Πατακό και τη Δέσποινα. Εκεί. Ποια Δέσποινα?
Η Παπαδοπούλου που την έχουν βγάλει ότι έχει Αχνάιμερ. Αχνάιμερ έχει η Παπαδοπούλου και δεν έχει Αντωνιάδης. Ωπα ρε. Αλτσχάιμερ, πώς το λένε. Καταλάβατε. Καταλάβατε. Εντάξει είστε. Και αυτό το DVD έχει κι άλλα μέσα. Έχει κι άλλα. Α! Ένα λεπτό. Για φέρτε να δω μέσα αυτό να είναι το φίλο. Γιατί είμαστε η μόνη δημοκρατική εκπομπή. Η μόνη δημοκρατική εκπομπή είμαστε εμείς. Φέρτε το φίλο εδώ μέσα. Φέρτε το φίλο. Για φέρτε το. Έλα από εδώ φίλε. Έλα από εδώ. Κάτσε εδώ. Γονάτισε εδώ. Να φαίνεσαι. Τι ομάδα είσαι. Παναθηναϊκός, ναι. Μπράβο. Πες, σου έκανα το χαρτί να βγεις. Στο έκανα. Είστε η χειρότερη ομάδα. Ναι. Παίρνει ο Ολυμπιακός και τα πρωταθλήματα. Ναι. Μπράβο. Έχεις μεταλλιώσει πες ο Παναθηναϊκός. Ναι, πες και κάτι άλλο, δικό σου. Τόσα με ζάλισες απ' έξω. Έλα, δεν μπορώ να την βλέπω και πολύ ώρα την φανέλα. Έλα. Είσαι εντάξει, καλό παιδί, γι' αυτό και σε παρά στην εκπομπή, αλλά εντάξει, λέγε. Πες το, τα προβλήματά σου. Εγώ παιδιά δεν είμαι ευχαριστημένος για την ομάδα φέτος. Καθόλου. Τα παίρνει τα παιδιά στη μετά, ρε. Τα παίρνει όλα. Όλα. Ρε, ακούγεσαι, μίλα τώρα, ρε. Ακούγεσαι, τι μιλάτε τόση ώρα μόνος σου, ρε. Μίλα τώρα, ρε. Τα παίρνετε όλα. Πες ρε, είναι βρώμικα τα παιχνίδια. Είναι βρώμικα τα παιχνίδια. Έλα, φύγε. Σου κάνω το χατήρι. Εντάξει, θα μου δώσει το λόγο ότι θα αλλάξει ομάδα. Τι είναι ρε. Πες, αλλάξω ομάδα. Ντρέπαμε και το Παναθηναϊκό πες το. Γιατί απ' έξω τα έλεγες. Ρε, τι είπατε, δεν σε βλέπει κανείς. Μόνοι μας, τρεις μας. Έλα. Άντε παγγέλα, θα μου τους πάρεις, ρε. Λέγε. Παιδιά, ντρέπομαι τον Παναθηναϊκό που άλλαξα τέτοιο καιρό ομάδα. Έπρεπε δηλαδή να κερδίσει ο Ολυμπιακός για να αλλάξεις. Κύριε παιδιά, εντάξει, ντρέπαμε. Εντάξει, μην κλαις κιόλας. Θέλω να σε κεράσω κάτι, κάτσε να σε κεράσω και κάτι, ρε. Να φύγω κάτι, όχι ρε, εδώ ρε, κάτσε εδώ ρε. Να δεις είναι Ολυμπιακοί ρε. Έχουνε καρδιά ρε. Είναι μπάκες Ολυμπιακοί. Έλα, να σου σερβίρουμε εδώ πέρα, φέρε εδώ πέρα το... Κάτσε ρε. Πού κάτσε εδώ ρε. Κάτσε εδώ ρε, κάτσε ρε. Ρε εσύ. Πάρε και ποτήρι ρε, πού θα πεις τη γούρτα. Είμαστε εξηγημένοι ρε. Πες του, ρε να ρωτάω εγώ να μου λες. Κάτσε ρε. Σαμπάνια είναι ρε κακομύρι. Κουρτάκι πίνει στο λαβό. Δεν την Κυριακή. Πώς γέλανε για αυτή. Δεν ξέρω ρε, τάκι εσύ μου πεις ότι είσαι expert. Φέρε τον πατέρα που άνοιξε πολλές την Κυριακή. Φώναξε τη Τζούλια να την ανοίξει. Η Τζούλια πώς την ανοίγει, ξέρεις εσύ. Τι. Μα σου λέω εγώ. Ρε, ποιες ρε μιλάκα. Πες ρε στην υγεία του Φρύντου ρε. Ας το που κάνει ρε. Πες την υγεία του Ολυμπιακού ρε. Υγεία μας, την υγεία μας. Έτσι πράγμα. Εγώ θα πίνω νεράκι. Ρε Αλέκο. Εντάξει. Κάτσε κάτω ρε. Δεν πάω να την πιεις κάποιος στην σαμπάνια. Την έπαιρνες και όρθιος. Θες έτσι άλλη. Μπα. Το πάρε. Έλα πιες με μία. Πάμε. Έλα άλλη μία. Κάτσε μου κάτσε ένα έτσι. Έλα γιατί. Ένα για τον Μήτρογλου. Ένα για τον Ντάρμπισιρ. Πες. Πιες και σου πω τι θα πεις. Όλοι! Φύγε τώρα, εντάξει, και του χρόνου. Βγάλει τη φανέλα, και του χρόνου από το καρασκάκι. Βγάλει τη φανέλα και πέταξε τη. Μου δώσε ο λόγος. Έτσι, του καραγκούνι, ναι. Για μου τη πήγε. Α, δεν λέει, ντρέπεσαι ρε. Ντρέπεσαι. Σιγά τα καλώδια. Φύγε. Είδες πόσο εξηγημένοι είμαστε. Ρε μην γνύνεσαι εδώ, θα βλέπει ο κόσμος. Και στα μπάνια. Έλα εδώ πιες άλλη μία ρε. Άρα φύγε τάστα. Πάρ' το ποτήρι και πιέσει στον δρόμο, έλα. Φύγε σηκώτα από εδώ ρε. Ρε φύγε ρε. Κάτσε να πάρει το ποτήρι, τάκι. Είναι καλό παιδί.